Επικεντρώθηκε κυρίως στην είσοδο της Αθήνας από την Εθνική Οδό Λαμίας Αθηνών. Είχαμε κάποιο πρόβλημα που μας απασχόλησε από νωρίς το απόγευμα με την πρώτη εκδήλωση του χιονιά. Ευτυχώς η κυκλοφορία έχει αποκατασταθεί πλήρως τώρα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα συνεχίσουμε τις προσπάθειες, διότι με την πτώση της θερμοκρασίας αντιλαμβάνεστε ότι θα έχουμε πάγο στο σημείο αυτό. Βέβαια, σιγά σιγά από τώρα θα αρχίσουν να παγώνουν όλοι οι δρόμοι που έχουν προς το παρόν μαλακό χιόνι, άρα τα αυτοκίνητα μπορούν να περάσουν. Σε 2-3 ώρες θα είναι αδιάβατοι οι δρόμοι από τον πάγο. Μπορείτε να μας πείτε, έχετε εικόνα αυτή τη στιγμή από ποιο σημείο και μετά στην Αθήνα χρειάζονται αλυσίδες ή είναι αδύνατη η κυκλοφορία? Ναι, σε βασικούς άξονες σας ρωτώ. Ερχόμενοι από τη Λαμία, από το σημείο, από το Σχηματάρι μέχρι και το 32ο που είχαμε το πρόβλημα, δηλαδή την ανηφόρα της Μαλακάσας, εκεί χρειάζονται αλυσίδες οπωσδήποτε. Αρκεί να ξέρουν να τις βάζουν οι οδηγοί, γιατί έχουμε στην δεξιά πλευρά της εικόνας μας εδώ και πολλή ώρα κινητοποιημένα 3 αυτοκίνητα στη Μαλακάσα, γιατί οι οδηγοί δεν ξέρουν να βάλουν αλυσίδες. Και έχει κλείσει εκεί η εθνική. Όπως το λέτε είναι. Και όχι μόνο αυτό, και όσοι έχουν αλυσίδες, πολλοί από αυτούς δεν ξέρουν να τις βάλουν ή σταματάνε στη μέση του δρόμου